Τηλεφωνία παρουσίασε πριν από λίγα λεπτά ο Υπουργός Επικρατείας Ηλίας Μόσχιαλος. Συνδέομαστε αμέσως με την Γενική Γραμματεία Ενημέρωσης και το Διονύση Μποτώνη, προκειμένου να πούμε περισσότερα για όσα είπε πριν από λίγο λοιπόν ο κύριος Μόσχιαλος. Διονύση, νομίζω η φράση που περιγράφει τις αλλαγές που έρχονται στην δημόσια τηλεόραση και ραδιοφωνία είναι η φράση που στο τέλος, μετά από ερώτηση που έκαναν στον Υπουργό, ότι θα προχωρήσουν οι αλλαγές από μηδενική βάση. Θα γίνει μια αναδιοργάνωση σε μηδενική βάση. Να προσπαθήσουμε Ρίτσα να κωδικοποιήσουμε, αλλά και να αποκωδικοποιήσουμε κάποια πράγματα, έτσι. Ναι. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από την αρχή, όπως το είπες. Καταρχήν, ο Υπουργός είπε ότι δεν επιβάλλονται αυτές οι αλλαγές από καμία τρόικα και από κανένα τρίτο. Είναι ανάγκη, αλλά επίσης και αίτημα της ελληνικής κοινωνίας. Τα χρήματα που δίνει, το ανταποδοτικό τέλος που δίνει, ο ελληνικός λαός θέλει να είναι με διάφανο τρόπο και να υπάρχει ποιοτικό πρόγραμμα. Αυτό είναι η βάση, θα λέγαμε, από την οποία ξεκινούν οι αλλαγές αυτή τη στιγμή στα κρατικά μέσα ενημέρωσης. Και εδώ παρένθεση, την ερχόμενη εβδομάδα θα έχουμε και τις ανακοινώσεις για το Αθηναϊκό Πρακτορείο. Τώρα, η πρώτη φάση λοιπόν αφορά την ΕΡΤ και το ραδιόφωνο της ΕΡΤ, αλλά και τα πολυμέσα που δόθηκε και εκεί η ιδιαίτερη φάση. Έχουμε τρεις πυλώνες καταρχήν. Καταρχήν θα γίνει μια ανεξάρτητη αρχή. Μέχρι τέλος Οκτωβρίου θα έχουμε το πόρισμά της. Εδώ δεν απάντησε ο Υπουργός και μάλλον δεν έγινε και ερώτηση, ήταν πολλές ερωτήσεις, αλλά δεν απάντησε ο Υπουργός. Εάν αλλάξει το πλαίσιο ή μπορεί να αλλάξει, αν υπάρχουν κόκκινες γραμμές δηλαδή, σε ό,τι αφορά το πλαίσιο το οποίο η κυβέρνηση διαστόματος Υπουργού Επικρατείας κ. Μόσχιαλου σήμερα το ανακοίνωσε πριν από λίγα λεπτά. Δηλαδή, το πόρισμα της ανεξάρτητης αρχής, το οποίο θα έρθει στη Βουλή για να συζητηθεί και στην Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων, θα μπορούν να υπάρξουν αλλαγές. Βεβαίως, εγώ καταλαβαίνω ότι για κάποια πράγματα δεν μπορούν να υπάρχουν αλλαγές και ειδικότερα για θέματα τα οποία δεν χρειάζονται νομοθετική ρύθμιση. Πάμε όμως παρακάτω. Τρεις οι πυλώνες πλέον. Ναι. NET, η τηλεόραση δηλαδή μαζί με την ΕΡΤΡΙΑ. Οι δύο πόλοι αυτοί, η NET και η ΕΡΤΡΙΑ, ναι. Και αναβαθμίζονται. Ραδιόφωνο, πολυμέσα. Το πολυμέσα θα το βρούμε σε όλες τις επόμενες μέρες μπροστά μας. Και γιατί το λέω αυτό? Διότι η ΕΡΤ1 η οποία κλείνει, αλλά και το Σινέσπορ, το οποίο θα κλείσουν, όπως και η ραδιοτηλεόραση, η οποία δεν θα υπάρχει πλέον το περιοδικό, όλοι αυτοί οι εργαζόμενοι, όλες αυτές οι υπηρεσίες θα πάνε κυρίως στην Γενική Διεύθυνση Πολυμέσων, όπου εδώ το είπε πολλές φορές ο Ηλίας Μόσχιαλος, ότι δηλαδή θα επενδυθούν πάρα πολλά χρήματα, γιατί εδώ πρέπει να δοθεί με έμφαση ότι. Και φυσικά εδώ θα πρέπει να πούμε ότι ένα πολύ μεγάλο κοινό, όπως είπε, που είναι το νεανικό κοινό, θέλει να έχει τέτοιες υπηρεσίες. Όπως είναι. Γι' αυτό θα δημιουργηθεί και Γενική Διεύθυνση Πολυμέσων, είπε ο κ. Μόσχιαλος. Άρα εδώ, ναι, υπηρεσίες που έρχονται από την ΕΡΤ1 και όλες αυτές τις συγχωνεύσεις, θα πάνε και το προσωπικό, το οποίο θα γίνει αξιολόγηση σε όλους. Ναι. Έτσι, να το πούμε αυτό. Θα πάνε όμως από αυτές τις υπηρεσίες που πλέον δεν θα υπάρχουν στην Γενική Διεύθυνση Πολυμέσων. Ο Υπουργός, τον οποίο και ρωτήσαμε 2 φορές, τον ρώτησα και εγώ μάλιστα 2 φορές, τι θα γίνει με αυτό το προσωπικό. Είπε στο τέλος, δεν ήθελε να δεσμευτεί, αλλά είπε όμως ότι θα αξιολογηθεί, ότι θα υπάρχουν αντικειμενικά κριτήρια για όλους, αξιοκρατικά, και θα υπάρχει αντιστοίχηση του προσωπικού με τις πραγματικές ανάγκες της υπηρεσίας. Της νέας ΕΡΤ πλέον. Μιλάμε για μια νέα ΕΡΤ από το τέλος του 2011 και μετά. Μίλησε και για τους συμβασιούχους, Διονύση, και είπε ότι θα παραμείνουν στην εταιρεία, και το πώς θα παραμείνουν στην εταιρεία θα είναι αποτέλεσμα διαβούλευσης. Ναι, να το πούμε αυτό άλλη μια φορά. Είναι πολλοί συνάδελφοι που μας ακούνε τώρα και δουλεύουν στην ΕΡΤ και πρέπει να γνωρίζουν ότι μέχρι τελευταία ημέρα ισχύει η σύμβασή τους, αυτοί που έχουν υπογράψει δηλαδή την ορισμένου χρόνου, και από εκεί και πέρα καμία παρέμβαση. Θα αποφασίσει το νέο Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΡΤ ποιες ανάγκες έχει, πόσους συμβασιούχους θέλει να ανανεώσει ή να προσλάβει και νέους υπαλλήλους. Αυτό για το θέμα των εργαζομένων. Επειδή αναφέρθηκε στο θέμα της ΕΤΕΝΑ και του Σινέσπορ, οι συχνότητες παραμένουν στην ΕΡΤ. Δεν πωλείται τίποτα. Και όταν μιλάμε για συχνότητες ή για περιουσία της κρατικής τηλεόρασης ή των κρατικών μέσων, μιλάμε για αξιοποίηση, όχι για πώληση. Μάλιστα, αναφέρθηκε χαρακτηριστικά ο κ. Μόσχιαλος σε ένα οικόπεδο στην Περαία της Θεσσαλονίκης, 700 στρέμματα που κοστολογείται πάνω από 300 εκατομμύρια ευρώ. Είναι πολύ μεγάλες. Και θα περάσει στο Υπουργείο Οικονομικών. Θα περάσει στο Υπουργείο Οικονομικών, θα πρέπει να γίνει αξιοποίηση, όπως επίσης και για άλλα κτίρια, όπως στην Κατεχάκη, τα οποία θα στεγαστούν υπηρεσίες του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη. Ναι. Αυτές οι αξιοποιήσεις θα ξεκινήσουν άμεσα
Είναι ενέργειες και αποφάσεις της κυβέρνησης που θα ξεκινήσουν τις επόμενες μέρες κιόλας. Όμως το συνολικό σχέδιο πακέτο θα ολοκληρωθεί μέχρι το τέλος του 2011. Μίλησε για πλεονάσματα ο Υπουργός, έδωσε και κάποια νούμερα, δέχτηκε πολλές ερωτήσεις γιατί κλείνουν αυτές οι υπηρεσίες, αφού δεν είναι στην ουσία πολύ μεγάλα τα κόστη. Όμως είπε ότι θα πρέπει να γίνει αναδιοργάνωση όλων των υπηρεσιών. Με έμφαση πάντα τηλεόραση, ραδιόφωνο, πολυμέσα, ενίσχυση της ΝΕΤ. Όπως την ξέρουμε σήμερα θα ενισχυθεί σε όλους τους τομείς, όπως επίσης και η ΕΡΤ3 θα ενισχυθεί πάρα πολύ, είτε με εκπομπές είτε στο ρόλο της ψυχαγωγίας, περιφερειακό και εθνικό κανάλι, όπως το είπε ο κ. Μόσχαλος. Τα ραδιόφωνα επίσης, μεγάλες αλλαγές, αλλά και ενίσχυση των ραδιοφώνων, είτε αυτό είναι ενημέρωση. Να τις δούμε λίγο τις αλλαγές, Διονύση, τα ραδιόφωνα. Αθλητικό. Από τους περιφερειακούς σταθμούς από τους 19 είπε ότι θα μείνουν. Θα παραμείνουν 9. 9 με ενιαία διοίκηση και νέο πρόγραμμα, χωρίς να χαθεί το τοπικό πρόγραμμα που εκπέμπει ο κάθε σταθμός. Ναι, γιατί μπορούν να γίνουν ανταποκριτές εκεί ήδη συνάδελφοι εργαζόμενοι που θα ανήκουν, για παράδειγμα, στα πολυμέσα. Ναι. Γιατί εκεί θα δημιουργηθούν πάρα πολλές νέες υπηρεσίες, θα το πρέπει να πούμε, που είναι. Όπως επίσης η πομπή. Κλείνουν οι 15 από 20. Το κόστος εδώ που θα εξοικονομηθεί από τα μεσαία, δηλαδή, τη μεσαία συχνότητα, είναι περίπου, είπε ο Υπουργός, 1 εκατομμύριο ευρώ. Επίσης από τα νίκια πάρα πολλά χρήματα. Θα πρέπει να σου πω όμως ότι να επανέλθω σε αυτό που είπα στην αρχή, έχει μεγάλη σημασία. Ότι αυτές οι αλλαγές δεν ανακοινώνονται μόνο, είπε ο Υπουργός Επικρατείας. Θα εφαρμοστούν. Είναι η πρώτη φορά που οι ανακοινώσεις, αποφάσεις της κυβέρνησης θα εφαρμοστούν κιόλας. Σε αυτό το τομέα εννοούμε, έτσι. Γιατί οι δημοσιογράφοι ρωτούσαν και λέει ότι 20-30 χρόνια ξέρουμε ότι γίνονται αλλαγές στα κρατικά μέσα, στην ΕΡΤ και όλα αυτά. Είπε ο κ. Μόσχαλος, οι αλλαγές που ανακοινώνουμε σήμερα θα εφαρμοστούν και δεν θα μείνουν απλά κάποιοι νόμοι στα συρτάρια. Και επίσης μίλησε πάρα πολλές φορές για ποιοτικό πρόγραμμα, αναβαθμισμένο πρόγραμμα. Ο Έλληνας πολίτης που πληρώνει πρέπει να ξέρει ότι πάνε τα χρήματά του με διάφανο τρόπο φυσικά, αλλά επίσης ότι βλέπει ένα προϊόν το οποίο είναι αξιόλογο όλων των άλλων μέσων, είτε είναι αυτή στο ιδιωτικό τομέα είτε στο κρατικό, ότι υπάρχει ποιότητα. Και το πρόγραμμα, μια και αναφέρεσαι σε αυτό, Διονύση, της ΕΤΕΝΑ και του Συνέσπορ, θα ενσωματωθεί στην ΕΤ και στην ΕΤΡΙΑ, στους δύο βασικούς πόλους, όπως είπες. Ναι. Αλλά έχουμε και αναβάθμιση του προγράμματος της ΕΡΤ World. Έτσι, μην το ξεχνάμε και αυτό. Από τη μεγάλη έρευνα που θα γίνει όπως και το πρίσμα θα έχει ένα άλλο, και το πρίσμα θα έχει ένα άλλο ρόλο. Πρόσβαση ατόμων με αναπηρία και προγράμματα για αυτό τον χώρο, για τα άτομα με αναπηρία. Δηλαδή, έχουν ξεκινήσει ήδη οι συμπράξεις με ιδιωτικά κανάλια για το θέμα αυτό. Και πάρα πολλές συμπράξεις. Είναι πάρα πολλά, έτσι. Πάντως ο τίτλος είναι «Νέο μοντέλο διακυβέρνησης για τα κρατικά μέσα ενημέρωσης». Να σου πω πάλι ότι όλα αυτά θα έχουν τελειώσει εκεί προς το τέλος Οκτωβρίου. Θα δούμε τι προτάσεις θα κάνει αυτή η Επιτροπή, η οποία θα συσταθεί στις επόμενες 15 ημέρες με ένα διάφανο αξιοκρατικό, με αντικειμενικά κριτήρια στελέχη που θα κρίνουν και θα αξιολογήσουν όλο αυτό το πακέτο των νέων αλλαγών και τομών για τα κρατικά μέσα. Τέλος Οκτωβρίου θα δώσουν το πόρισμά τους στην κυβέρνηση, αλλά η κυβέρνηση θα το δημοσιοποιήσει και στα άλλα κόμματα. Θα ενημερώσει όλους τους φορείς, φυσικά και τα κόμματα του Ελληνικού Κοινοβουλίου, και μέχρι τέλος του χρόνου όλες οι αλλαγές. Να παρακολουθήσουμε τι είπε ο κύριος Μόσχαλος πριν από λίγο. Στόχος της κυβέρνησης είναι να έχουμε μία δημόσια και όχι κρατική ή κυβερνητική τηλεόραση. Θα πρέπει να έχουμε μία τηλεόραση η οποία θα είναι πλήρως αποκομματικοποιημένη, ανεξάρτητη και θα λειτουργεί με απόλυτη διαφάνεια όσον αφορά την οικονομική της διαχείριση, αλλά επίσης και την παραγωγή προγραμμάτων και τη βελτίωση του ποιοτικού της αποτελέσματος. Και οι αλλαγές περιλαμβάνουν 3 επίπεδα όσον αφορά τη δομή της εταιρείας. Τηλεόραση, ραδιόφωνο και πολυμέσα. Και τονίζουμε τα πολυμέσα γιατί εδώ υπάρχει στέρηση όσον αφορά την έμφαση στα δημόσια ΜΜΕ και γι' αυτό ακριβώς θα δημιουργηθεί Γενική Διεύθυνση Πολυμέσων στην ΕΡΤ, έτσι ώστε να αναπτυχθούν επιτέλους τα πολυμέσα και η ιστοσελίδα της εταιρείας και η web τηλεόραση και η ραδιοφωνία σε επίπεδο διαδικτύου, να υπάρχει το διαδραστικό διαδίκτυο πλέον
να υπάρχει αυτό που λέμε η δημοσιογραφία των πολιτών, δηλαδή να μπορούν οι ίδιοι οι πολίτες να καταθέτουν τις απόψεις τους, τα άρθρα τους μέσω του δημόσιου λόγου και της δημόσιας σφαίρας, να δημιουργήσουμε ένα πλαίσιο όπου χωρίς λογοκρισίες οι Έλληνες πολίτες θα μπορούν διαδραστικά να καταθέτουν και αυτοί τις απόψεις τους, πέρα από τους έγκριτους δημοσιογράφους και την έγκριτη και αξιόπιστη δημοσιογραφία, την οποία θα επιδιώκει σε όλα τα επίπεδα η ΕΡΤ από εδώ και μπρος. Θα γίνει συγκέντρωση των δυνάμεων στο επίπεδο της τηλεόρασης με δύο πόλους βασικά. Ο ένας είναι η ΝΕΤ, η οποία αναβαθμίζεται σε ενημερωτικό και ψυχαγωγικό κανάλι, και ο δεύτερος πόλος είναι η ΕΤ3 στη Βόρεια Ελλάδα με έδρα τη Θεσσαλονίκη, η οποία αναβαθμίζεται σε εθνικό αλλά και περιφερειακό κανάλι με έμφαση τον πολιτισμό, την ψυχαγωγία και τον αθλητισμό. Είναι αυτονόητο ότι θα υπάρχουν μεγαλύτερες επενδύσεις σε επίπεδο Βορείου Ελλάδος, θα γίνει πραγματική αποκέντρωση και πρέπει επιτέλους το κράτος να δείχνει τη διάθεσή του για μεγάλη αποκέντρωση σε αυτή τη χώρα. Το πρίσμα θα αναβαθμιστεί, θα έχει περιορισμένο πρόγραμμα, απευθύνεται σε άτομα με αναπηρία, μια ειδική κατηγορία Ελλήνων πολιτών που οφείλει να έχει πρόσβαση και αυτή σε αντικειμενική πληροφόρηση, πολιτιστικό προϊόν υψηλής ποιότητας και ψυχαγωγία υψηλής ποιότητας. Αυτονόητο ότι τα προγράμματα της ΕΤ1 και τα προγράμματα του ΣΥΝΕΣΠΟΡ ενσωματώνονται στον κορμό της ΝΕΤ και της ΕΤ3. Να βαθμιστούν τα ραδιόφωνα που εκπέμπουν σε εθνικό επίπεδο. Και το ραδιόφωνο της ΝΕΤ με συνεχή ροή ειδήσεων, θα είναι ενημερωτικού χαρακτήρα κυρίως, εκπομπών διαλόγου και λόγου, αλλά και τα προγράμματα της ραδιοφωνίας, τα πολιτιστικά, το τρίτο πρόγραμμα, αλλά και ιδιαίτερη έμφαση θα δοθεί στον αθλητισμό μέσω της ΕΡΑ Σπορ. Καταργούνται οι 15 από τους 20 σταθμούς των πομπών που εκπέμπουμε στα μεσαία. Διατηρούμε τους 5 για εθνικούς λόγους, σε συνεργασία με το Υπουργείο Εθνικής Αμήνης. Η κατάργηση αυτών των 15 πομπών θα αποφέρει σημαντικά ωφέλη λόγω εξοικονόμησης ενέργειας. Γίνεται σπατάλη ενέργειας αυτή τη στιγμή και η εξοικονόμηση υπερβαίνει το 1 εκατομμύριο ευρώ από την κατάργηση αυτών των πομπών. Οι 3 σταθμοί της ραδιοφωνίας στη Θεσσαλονίκη συγχωνεύονται σε ένα και θα υπάρχει ενιαίο πρόγραμμα. Παράλληλα, γίνεται διακοπή της έκδοσης του περιοδικού ραδιοτηλεόραση και αξιοποίηση του ανθρώπινου δυναμικού του στη Γενική Διεύθυνση Πολυμέσων. Το περιοδικό αυτό είναι ζημιογόνο. Οι ζημιές φτάνουν σε ένα ύψος περίπου 1,2 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο, αν λάβει κανείς υπόψη και τη μισθοδοσία του προσωπικού. Πώς είναι δυνατόν εγώ να έχω αναλάβει τα κρατικά ΜΜΕ στις αρμοδιότητές μου και να θέλω εγώ που έχω αναλάβει τα κρατικά ΜΜΕ να τα κάνω δημόσια ΜΜΕ και πώς εγγυώμαι ότι θα γίνουν δημόσια ΜΜΕ, πώς θα γίνει αλλιώς? Κάποιος επιτέλους πρέπει να πάρει την πολιτική ευθύνη, να προχωρήσει από τον κρατικισμό, από την κομματικοποίηση, σε ένα πλαίσιο το οποίο θα είναι περισσότερο ανεξάρτητο. Είναι καιρός πλέον κάποιοι θεσμοί να λειτουργούν σε ανεξαρτησία από το πολιτικό σύστημα και ιδιαίτερα στον ευαίσθητο χώρο των μέσων μαζικής ενημέρωσης η ανεξαρτησία θα πρέπει να είναι απόλυτος στόχος. Πάμε και πάλι, κυρίες και κύριοι, στην ευρεία κυβερνητική σύσκεψη που είχαμε χθες και στα όσα είπε ο Πρωθυπουργός κατά τη διάρκεια της. Θα μιλήσουμε τώρα με την Βούλα Κεχαγιά. Βούλα, καλώς σου μεσημέρι. Η σύσκεψη διήρκησε αρκετές ώρες και το φάσμα των θεμάτων που τέθηκε στο τραπέζι ήταν αρκετά μεγάλο. Ακριβώς. Καλό μεσημέρι.